Μιονίδη, δικηγόρο των διοκόμενων, και δίνουμε το λόγο στον Παντελή Λούβρο. Θέλετε πρώτα στον Κώστα. Για να κλείσει. Στον Παντελή Λούβρο, που ήταν μέλος του πληρώματος του Βαγγέλης Πισίας, του Σαμού του Πολιτήρα που πήγε στην Παλαιστίνη να σπάσει τον αποκλεισμό. Ναι, του Global Summit Πολιτήρα. Παίρνοντας το νήμα από τους προηγούμενους ομιλητές, αυτά που ανέφεραν, που αφορούν στην ουσία την αντιμετώπιση του κινήματος και των κινημάτων από την ελληνική κυβέρνηση, χωρίς να σκεφτόμαστε καμία θεωρία συνωμοσίας, θα προσπαθήσω να δώσω μια εικόνα για το πόσο αγαστή και πόσο καλή είναι η συνεργασία της ελληνικής κυβέρνησης με το κράτος του Ισραήλ, το δολοφονικό κράτος του Ισραήλ, που έχει μια σημασία σε κάθε αναφορά να αναφέρουμε και να το λέμε δολοφονικό, γιατί όλοι ξέρουμε, για να μην μακρηγορήσω, τι έχει συμβεί τα πολλά τελευταία χρόνια σε σχέση με τους Παλαιστίνιους και τα εδάφη της Παλαιστίνης. Αυτό που είπαν οι προηγούμενοι, ειδικά σε σχέση με την 7 Οκτώβρη, αποκτά μια ιδιαίτερη σημασία, γιατί φαίνεται και το πόσο καλή είναι η συνεργασία και το πόσο δίνει γραμμή η πρεσβεία του Ισραήλ στην ελληνική κυβέρνηση. Επίσης, πρέπει να πάρουμε υπόψη μας ότι σε ό,τι αφορά πάρα πολλά ζητήματα, από το 2016 η τότε κυβέρνηση, η ελληνική κυβέρνηση, έχει υπογράψει μία σειρά στρατηγικές συμφωνίες με την κυβέρνηση του Ισραήλ. Μεταξύ αυτών, και καλό είναι αυτό κάπως να το ψάξουμε όλοι μας, και μία ειδική συμφωνία για την ασφάλεια των Ισραηλινών τουριστών στην Ελλάδα. Φάνηκε αυτό και από την αντιμετώπιση, όπου εκεί πραγματικά δεν το περίμεναν, των διαδηλωτών στη Σύρο, όταν πρωτοεμφανίστηκε το περίφημο βραζιλόπλαιο, και συνεχίστηκε στη Ρόδο αλλά και στον Άγιο Νικόλαο. Επίσης, το πόσο καλή συνεργασία έχει η ελληνική κυβέρνηση με την κυβέρνηση του Ισραήλ, εμείς που συμμετείχαμε στην αποστολή της φλωτήλας, όσο διάστημα ήμασταν στα ελληνικά χωρικά ύδατα και στα ελληνικά νησιά, το νιώσαμε με την έννοια των ελέγχων που υποβληθήκαμε από την ελληνική κυβέρνηση. Δηλαδή, ξεκινώντας από τη Σύρο, σας θυμίζω ότι για αστείο λόγο παραλίγο να απαγορευτεί ο απόπλους των 2 ή των 3 από τα 6 πλοία που ξεκινήσαμε από τη Σύρο, από το ελληνικό λιμαναρχείο. Εάν δεν υπήρχε ο κόσμος εκείνη τη στιγμή συγκεντρωμένος να αντιδράσει, πολύ πιθανό να μην ξεκίναγε. Σε όλη μας τη διαδρομή, και κλείνοντάς μας ο καιρός στη Μήλο για 2 μέρες νομίζω, υποστήκαμε ελέγχους ως σκάφη. Τα συγκεκριμένα 6 σκάφη που ήμασταν στην Ελλάδα εκεί, τα 4 σκάφη της ελληνικής αποστολής και 2 διεθνή, τη στιγμή που στο λιμάνι της Μήλου υπήρχαν το λιγότερο 100 σκάφη, και κατά ομολογία, με βάση την ομολογία των λιμενικών, των λιμενοφυλάκων, να το πω έτσι, η εντολή ήταν άνωθεν ότι έπρεπε να μας ξεδινάξουν στον έλεγχο σε ό,τι αφορά τα σκάφη και τα πληρώματά μας, γιατί έτσι είχε δοθεί αυτή η εντολή τη στιγμή που κανένα άλλο σκάφος στο λιμάνι της Μήλου σε κανένα άλλο δεν έκαναν έλεγχο. Επίσης, η συνοδεία
με διάφορα μέσα, ειδικά το βράδυ, drones, τα οποία πετάγαν πάνω από το κεφάλι μας και που σε καμία περίπτωση δεν νομίζω ότι ήταν Ισραηλινά, αλλά εξυπηρετούσαν όμως τους σκοπούς, είμαι σίγουρος τουλάχιστον, εκτιμώ ότι εξυπηρετούσαν τους σκοπούς του Ισραηλινού κράτους. Η επίθεση που δέχτηκε το διεθνές κομμάτι του στόλου ανοιχτά από την Γάδβο. Αν θυμάμαι καλά, δημοσιοποιήθηκαν κάποια στοιχεία που αποδείκνυαν ότι τα drones που χρησιμοποιήθηκαν σηκώθηκαν από το τουμπάκι της Κρήτης και τέλος πάντων όλο αυτό δείχνει το πόσο καλή είναι η συνεργασία της ελληνικής κυβέρνησης με την Ισραηλινή. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη δική μας κράτηση, μετά την απαγωγή μας, την παράνομη απαγωγή μας στα διεθνή ύδατα και όχι σε ύδατα που αφορούν το κράτος του Ισραήλ, η σκληρότητα του κράτους του συγκεκριμένου απέναντι στους απαχθέντες, μετά κρατούμενους, για λίγες μέρες, οι συνθήκες διαβίωσης, τα ψυχολογικά και σε κάποιους τα σωματικά βασανιστήρια που υποστήκαμε πριν, κατά τη διάρκεια της σύλληψής μας, δείχνουν και μπορεί κάποιος να βάλει στο νου του πόσο χειρότερα είναι τα πράγματα για τους Παλαιστίνιους κρατούμενους. Και αυτό πρέπει να κρατήσουμε. Σημασία δεν έχει η δικιά μας κράτηση. Θα μου επιτρέψετε να το πω έτσι. Σημασία έχει ότι σε μια φυλακή 400.000 τετραγωνικών μέτρων στη μέση της ερήμου δεν τους είδαμε, αλλά μάθαμε εκ των υστέρων ότι ακόμα και σήμερα πρέπει να υπάρχουν σε μια φυλακή υψής της ασφαλείας. Υπάρχουν Παλαιστίνοι οι οποίοι κρατούνται για πάρα πολλά χρόνια. Αυτό το είδαμε και τώρα με αφορμή την απελευθέρωση των κάποιων λίγων κρατουμένων Παλαιστινίων. Και ειλικρινά δεν θέλω να σκέφτομαι μετά από αυτές τις 5 μέρες που βίωσα εκεί, έτσι, το λέω ως προσωπικό βίωμα, δεν θέλω και δεν μπορώ να σκέφτομαι πια τι θα έχουν τραβήξει αυτοί οι άνθρωποι εκεί μέσα. Εντάξει, θέλω να αποφύγω τις υπερβολές για να μην εκτεθούμε, γιατί έχει γίνει πολλή συζήτηση τελευταία και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και έχει γίνει και μεγάλη παράθεση από συγκεκριμένα ρεύματα, trolls, όπως τα λένε οι νεότεροι, πληρωμένα, ακροδεξιά κλπ. Στοιχεία. Δεν έχει σημασία τι περάσαμε εμείς. Το μυαλό μας θα πρέπει να είναι σε αυτό το λαό, ειδικά τώρα που μετά από αυτή τη συμφωνία που κανένας δεν ξέρει τι θα γίνει, τι θα κάνουν, δείχνει όμως ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα στις φυλακές του Ισραήλ. Αυτό.